Στο Γενικό Νοσοκομείο Καβάλας νοσηλεύονται εκτός κινδύνου εδώ και λίγες μέρες δύο εργαζόμενοι που νοσούν από τον ιό της υπατήτιδας Α. Άμεσα η διοίκηση της εταιρείας ανταποκρίθηκε στο συγκεκριμένο γεγονός και έδωσε εντολή σε όλους τους εργαζόμενους της να υποβληθούν σε προληπτικές εξετάσεις. Η ενημέρωση που έχω λέει ότι πριν από μερικές ημέρες ήρθαν δύο άνθρωποι που απασχολούνται στα πετρέλαια στο Νοσοκομείο Καβάλας, διότι διαγνώστησαν ότι έπασχαν από υπατήτιδα Α. Η υπατήτιδα Α είναι, από ό,τι είναι σε θέση να ξέρω, με ενημέρωσαν οι γιατροί δηλαδή, το πρώτο στάδιο αυτής εδώ της ασθένειας δεν είναι επικίνδυνο, χρειάζεται χρόνος για να το ξεπεράσει ο ασθενής. Για τους είδα και όλα προσωπικά, είναι καλά στην υγεία τους κατά τα άλλα, αλλά θέλουν τον χρόνο τους για να το αντιμετωπίσουν. Δεν υπάρχει έτσι πρόβλημα, από ό,τι μου ενημέρωσαν οι γιατροί δεν υπάρχει πρόβλημα. Και επίσης πρέπει να σας πω ότι προληπτικά θα έρθουν στο νοσοκομείο και άλλοι εργαζόμενοι από την επιχείρηση, προκειμένου να δούμε και εκεί μήπως υπάρχει πρόβλημα. Εάν αυτοί οι άνθρωποι έχουν πρόβλημα, θα κοιτάξουμε να τους κάνουμε και τα σχετικά εμβόλια κτλ. Μήπως και προλάβουμε και άλλες έτσι καταστάσεις τέτοιες. Οπότε άρχισαν, από ό,τι μαθαίνω, σιγά σιγά να έρχονται στο νοσοκομείο για να τους εξετάζουμε. Πάντως, η υπατήτιδα Α είναι μια παλιά, σχεδόν ξεχασμένη αρρώστια, ενώ τα τελευταία χρόνια φαίνεται πως αρχίζει να επανεμφανίζεται στην Ελλάδα. Ενδεικτικό είναι ότι από τις αρχές του έτους, μόνο στο Γενικό Νοσοκομείο της Καβάλας έχουν νοσηλευτεί 10 περιστατικά. Εμείς έχουμε ενημερώσει το ΚΕΛΠΝΟ, έχουμε ενημερώσει και την Επιτροπή Λοιμώξεων του νοσοκομείου. Έχουμε πάρει τα μέτρα προκειμένου να μην υπάρξει πρόβλημα με τους ανθρώπους αυτούς, αλλά και με τους άλλους που θα έρθουν σε επαφή μαζί τους. Νομίζω ότι δεν θα υπάρξει κανένα σημαντικό πρόβλημα.